Λοιπόν, είπα να σας αποζημιώσω με ένα βιντεάκι για την καθυστέρηση που είχα να ανεβάσω το review. Λοιπόν, το ανοίγουμε. Εδώ είναι το κεντρικό μενού όπως βλέπετε. Έχει εδώ πέρα διάφορες ρυθμίσεις τέλος πάντων. Πατάμε back. Ας πάμε να δούμε έτσι τα πολύ γρήγορα ένα βιβλίο. Όπως μπορείτε να δείτε είναι αρκετά γρήγορες οι εναλλαγές στις σελίδες. Πάμε και πίσω. Εδώ έχουμε επιλογές γραμματοσυρά, πόσο να είναι τα κενά ανάμεσα στις λέξεις, πόσες λέξεις να είναι ένα σειρά και τα σχετικά. Υπάρχει επίσης το text to speech που τον ενεργοποιείς και σου μιλάει, σου διαβάζει το κείμενο το Kindle και εγώ τα αρχεία που έχει πίσω ο ήχος. Βλέπουμε το γραμματοσυρά πως αλλάζει. Θα σας το βάλω στην προηγούμενη. Επίσης υπάρχει λεξικό, δηλαδή πάμε π.χ. το κέρσορα και μας βγάζει η λέξη τι σημαίνει, π.χ. το reading, Jackson or skill of reading, bla bla bla. Αν θέλουμε περισσότερα πατάμε αυτό το κουμπάκι. Έλα, το πατάμε, το πάτησα, ωραία. Το πάτησα δύο φορές. Λοιπόν, το πατάμε μια φορά και μας βγάζει περισσότερες καταχωρήσεις. Από ότι αυτό χρησιμοποιεί τώρα, νομίζω το The New Oxford American Dictionary, κάτι τέτοιο. Μπορείς να διαλέξεις και να τα κοιτάξεις σε ένα άλλο λεξικό που έχει επίσης μέσα. Το δεν μπορείς να βάλεις και δικά σου. Τέλος πάντων, δεν μας νοιάζει πολύ αυτό. Πάμε λίγο στα μάνγκα. Πάμε λίγο στο κοντό μονοτζικάν για αρχή και μετά πάμε στο Answer, κοντό μονοτζικάν. Λοιπόν, εδώ το βλέπουμε να ανοίγει. Αν θέλουμε να πατήσουμε για full screen, πάτε με το F. Κάνε εδώ το artifact που σας έλεγα, με μενού και back φτιάχνει. Και μετά πάμε μπροστά. Είναι αρκετά γρήγορο όπως βλέπετε το μπροστά. Ωραίο πρακάκι. Λοιπόν, πάμε και πίσω. Το πίσω όπως βλέπετε είναι λίγο πιο αργό και μερικές φορές αφήνει και τα artifact, όπως βλέπετε. Το οποίο βέβαια φτιάχνει με το, όπως είχα πει, με το menu και back. Αν θέλουμε να κάνουμε zoom με το Q, μπορεί να κάνεις αρκετό zoom. Ωραία. Με αυτό το κουμπί πας δεξιά αριστερά κάτω πάνω. Με το W κάνει zoom out. Αν θες να κάνεις εντελώς zoom out, δηλαδή να είναι στην αρχική του μορφή, το E. Βέβαια και στο zoom out έχει αυτό το προβληματάκι το οποίο φτιάχνεται έτσι αμέσως. Εντάξει, πάμε να δούμε κι άλλο ένα. Μάνικα. Το Monster. Για να μην το πείτε τότε όπως εγώ, θέλετε μετά στα volume να βλέπετε 0, 1, 0, 2 κλπ. Να σας βγάλει με τη σειρά. Αλλιώς θα βγάλει όπως εμένα. Θα σας βγάλει το 2 μετά το 18. Ναι. Μπαίνουμε μέσα. Πάμε για full screen. Πάμε το menu back κλασικά. Ok. Αρκετά γρήγορο και εντάξει, τώρα στο βίντεο ίσως να μην φαίνεται, αλλά γενικά οι χαρακτήρες φαίνονται αρκετά καλά, δηλαδή έχω διαβάσει 7 volume και δεν έχω πρόβλημα. Τώρα πέφτει και λίγο ήλιος, γι' αυτό είναι λίγο, κάτι βλέπετε λίγο να λάμπει η οθόνη, δεν είναι πρόβλημα του Kindle. Στην επόμενη. Γενικά και είναι πολύ άνετο στο διάβασμα, δηλαδή και δεν έχεις πρόβλημα ακόμα και με ήλιο να πέφτει πάνω, δηλαδή όπως βλέπετε εδώ που πέφτει ο ήλιος,
Εντάξει, εδώ δεν φαίνεται καλά, αλλά εγώ δηλαδή τώρα διαβάζω καθαρά τα γράμματα, δεν έχω πρόβλημα. Δεν κάνει αντανακλάσεις, δεν είναι σαν τις γλώσσες π.χ. τις οθόνες. Διαβάζει πολύ ευχάριστα. Είχε κάνει ξεκούραση, δηλαδή εγώ διαβάζω κάθε βράδυ και δεν έχω κανένα πρόβλημα με τα μάτια. Για να έκανε ίσως και καλύτερα από ό,τι περίμενα. Με αυτό, αν πατήσεις, μπαίνει σε sleep mode που έχει διάφορες εικόνες, ξέρω εγώ. Φυσικά όχι ακριβώς sleep, απλώς το κλειδώνεις. Ωραία. Η μπαταρία κρατάει αρκετό καιρό, δηλαδή τώρα εγώ το έχω γύρω στις 2 εβδομάδες και έχω διαβάσει, εντάξει, κανένα 10ωρο και όπως βλέπετε η μπαταρία κουτί έχει αρκετή ακόμα, πρέπει να κρατάει κανένα μήνα. Αυτά πάνω κάτω. Δυστυχώς δεν έχω και πολύ μνήμη στην κάρτα, οπότε θα πρέπει να κλείσω εδώ το βίντεο. Ό,τι άλλο θέλετε ρωτήστε με στο forum και αυτά λοιπόν. Τα λέμε, άντε, γεια σας.